Γεια σου Τόμ. Γεια σου Άννα. Σήμερα θα πάω στο εμπορικό κέντρο. Θα αγοράσω ένα παιχνίδι για τον υπολογιστή. Θα θέλατε να έρθετε? Ακούγεται σαν μια πολύ καλή ιδέα, Μόζι. Πώς θα φτάσουμε εκεί? Είναι πολύ μακριά για να περπατήσουμε. Ας πάρουμε το λεωφορείο, Τόμ. Δεν έχω ξαναπάει με λεωφορείο. Μπορείς να με βοηθήσεις? Μην ανησυχείς, Μόση. Έχουμε πάρει το λεωφορείο στο παρελθόν. Έτσι μπορούμε να το κάνουμε και μαζί. Ας περπατήσουμε μέχρι τη στάση και ας ελέγξουμε το δρομολόγιο του λεωφορείου. Αυτό θα μας πει τι ώρα θα φτάσει το λεωφορείο. Το λεωφορείο έρχεται κάθε 15 λεπτά. Υπάρχει ένα που φτάνει σε 5 λεπτά, οπότε δεν είναι μεγάλη αναμονή. Είναι υπέροχο, Άννα. Νιώθω πολύ καλύτερα τώρα. Πώς λειτουργεί το ταξίδι με το λεωφορείο? Τι πρέπει να ξέρω? Λοιπόν, Μόζι, τα λεωφορεία έχουν αριθμούς πάνω τους. Ο αριθμός σου λέει τη διαδρομή που θα κάνει το λεωφορείο. Το λεωφορείο για μας είναι το νούμερο 30. Θα πάρουμε το λεωφορείο 30 για το εμπορικό κέντρο και μετά θα πιάσουμε το λεωφορείο 30 για να επιστρέψουμε σπίτι μετά τα ψώνια. Θα περιμένουμε το λεωφορείο στη στάση του λεωφορείου. Η ώρα που θα φτάσει το λεωφορείο είναι στο χρονοδιάγραμμα, ώστε να μπορούμε να δούμε πόση ώρα πρέπει να περιμένουμε. Αυτό φαίνεται εύκολο. Είναι όλα στην πινακίδα. Πόσο κοστίζει να πάω με το λεωφορείο? Η διαδρομή με το λεωφορείο κοστίζει 50 cents. Όταν επιβιβαστείς στο λεωφορείο, πληρώνεις τον οδηγό 50 cents και ο οδηγός θα σου δώσει ένα εισιτήριο. Αυτό είναι ένα χαρτάκι που πρέπει να έχεις για να σου επιτραπεί να ταξιδέψεις στο λεωφορείο. Αυτό είναι πολύ εύκολο, πιο εύκολο από ό,τι νόμιζα. Ευχαριστώ, Τόμ. Κοιτάξτε, έρχεται το λεωφορείο. Πρέπει να αφήσουμε τους ανθρώπους να κατέβουν πρώτα και μετά να ανεβούμε. Έχω έτοιμα τα χρήματά μου και θα θυμηθώ να τα κρατήσω με το εισιτήριό μου. Τόμ, πώς μπορώ να πω στον οδηγό πού θα σταματήσει όταν θέλω να κατέβω από το λεωφορείο? Χτυπάς το κουδούνι λίγο πριν τη στάση στην οποία θες να κατέβεις. Κοίτα, Μόζι, μπορώ να δω τη στάση του λεωφορείου. Πρέπει να σηκωθούμε και να περιμένουμε μέχρι να σταματήσει το λεωφορείο και ο οδηγός να ανοίξει την πόρτα πριν φύγει το λεωφορείο. Ευχαριστώ πολύ, οδηγέ.
Ευχαριστώ, Άννα και Τόμ. Έχω μάθει ότι η επιβίβαση στο λεωφορείο είναι πολύ εύκολη. Ναι, είναι. Και τώρα μπορείς να ταξιδέψεις μόνος σου, Μόζι. Το να ταξιδέψεις μόνο στο λεωφορείο θα σε κάνει πιο ανεξάρτητο. Και αυτό είναι καλό. Ναι, το να είμαι χαρούμενος και ασφαλής όταν ταξιδεύω είναι πολύ σημαντικό. Και ανυπομονώ να ταξιδέψω στο σπίτι μου με το λεωφορείο. Μην γίνεις τόσο ανεξάρτητος ώστε να σταματήσεις να ταξιδεύεις μαζί μας. Μου αρέσει πολύ να είμαστε φίλοι μαζί σου.